Αγαπημένε μας Νίκο Τεμπονέρα. Ο Λαμπράκης, ο Πέτρουλας, ο Μαγνητάκης, όλοι οι αγωνιστές της δημοκρατίας έχουν πλέον στο πλάι τους, στο πάνθεον των ηρώων εσένα, το σεμνό και μαχητικό καθηγητή της προόδου και της λαϊκής δικαιοσύνης. Εσύ θα είσαι πλέον ο αγωνιστής της παιδείας. Οι κατηγορούμενοι δεν κρυβόσανται, οι κατηγορούμενοι δεν παρουσιάζονταν μέχρι και χθες κατόπιν δικής μου συμβουλής και με δική μου ευθύνη. Δολοφόνε φασίστα της δεξιάς. Αλέκο, θα μας πεις κάτι. Φίλοι και φίλες, εκ μέρους της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, εκ μέρους της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ, χαιρετίζω τη σημερινή σας συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην απόφαση του ανακριτή να απελευθερώσει ένα εκ των δολοφόνων του ηρωικού μάρτυρα της δημοκρατίας και του αγωνιστή της λαϊκής παιδείας Νίκου Τεμπονέρα. Ότι μόνο το ότι ο Νομάρχης απέρριψε ομόφωνη απόφαση, μάλλον κατά πλειοψηφία του Υπουργικού Συμβουλίου, για να μετατραπεί ο δρόμος αυτός σε πεζόδρομο και να στηθεί το μνημείο, εμείς θα υλοποιήσουμε την απόφαση της πλειοψηφίας του. Στο σημείο αυτό βλέπουμε την κόλλα από όπου αποκόλλησαν την μπλάκα που είχε το μνημείο του καθηγητή Νίκου Τεμπονέρα. Πιστεύω ότι είναι έργο των γνωστών κύκλων που δρούν ακόμα και τώρα, θρασίτατα. Είναι άνθρωποι που στο φως έστω της ημέρας δρούν σκοτεινά προκειμένου να αφανίσουν αυτό που τους ανησυχεί. Από αυτό και μόνο δείχνουν την ενοχή τους. Αφαίρεσαν αυτό που τους ενοχλούσε πάρα πολύ. Όμως είναι αλήθεια ότι ο Νίκος δολοφονήθηκε από το παρακράτος.